Λοιπόν, επειδή βλέπω εδώ διάφορα σχόλια, καταρχήν να πω κάτι, επειδή λέγαμε για την διάσωση της κοπέλας θες, της 20χρονης φοιτήτριας, η οποία βρέθηκε τη λάθος στιγμή, στο λάθος τόπο. Εκείνη τη στιγμή έφευγε από το σπίτι της για να πάει να πάρει κάτι στον καρτερό του Ηρακλείου. Η 20χρονη φοιτήτρια, όταν έφυγε από το σπίτι, ήταν σχετικά όλα καλά. Δηλαδή, ένα ψηλόβροχο, δεν μπορούσε κανείς να φανταστεί ότι εκείνη τη στιγμή, πηγαίνοντας, περνώντας από τον καρτερό, ένας τόπος που δεν έδινε τέτοια μεγάλα προβλήματα σε ανάλογες καιρικές συνθήκες, ξαφνικά είδε το νερό να κατεβαίνει. Ευτυχώς, πάρα πολύ έξυπνη, υποψιάστηκε ότι το αυτοκίνητο είναι έτοιμο να το πάρει το ορμητικό ποτάμι που κατέβαινε και αποφάσισε να κάνει κάτι που τελικά της έσωσε τη ζωή. Βγήκε από το αυτοκίνητο, το οποίο μέσα σε δευτερόλεπτα χάθηκε το αυτοκίνητο, κατάφερε να σκαρφαλώσει μέσω ενός άλλου στο στήλο, όπου έμεινε κρεμασμένη πάνω από μία ώρα. Πάνω από μία ώρα ήταν στο στήλο. Στην αρχή δεν την είχαν δει, δεν είχε τη δυνατότητα και να επικοινωνήσει. Είναι και λογικό, όσοι έχετε πάει σε φουρτουνιασμένη θάλασσα δίπλα, θα καταλάβετε τι σημαίνει σε ένα ποτάμι. Δεν ακούς τίποτα, δεν ακούς το διπλανό σου. Έμεινε πάνω από μία ώρα, ώσπου να τη βρουν οι πυροσβέστες που είχαν ειδοποιηθεί και να πλησιάσουν και πραγματικά να τη σώσουν τη ζωή. Η συζήτηση που είχαμε με την οικογένεια είναι ότι είναι πολύ καλά το κορίτσι, στην υγεία του ευτυχώς. Είμαστε συγκλονισμένοι και τυχεροί ταυτόχρονα αισθανόμαστε, λένε, και με το δίκιο τους οι άνθρωποι, γιατί τι θα μπορούσε να συμβεί μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα. Και οι γονείς της την ψάχνανε, γιατί είδανε μετά τον καιρό που δυσκόλεψε τα πράγματα οι νεροποντοί, ακούγανε κιόλας πιθανώς στα ραδιόφωνα τι γινότανε, την ψάχνανε, δεν την βρίσκανε, ανησύχησαν πάρα πολύ και φυσικά ήταν τεράστια η ανακούφιση όταν είδαν την πυροσβεστική που τους την πήγε στο σπίτι. Το κορίτσι είναι καλά στην υγεία του, ευτυχώς, αλλά είναι όλοι συγκλονισμένοι και πραγματικά σας μεταφέρω έτσι, την ανακούφισή τους και το πόσο τυχεροί αισθάνονται με αυτό που τελικά έγινε, που η έκβαση ήταν αίσια, που δεν είχαμε κανένα άλλο παρατράγουδο. Και γενικά τώρα το λέω, χθες με τα όσα γίνανε, με τα όσα ζήσαμε, το λένε και οι πυροσβέστες, το λένε και όλοι όσοι κινητοποιήθηκαν, από θαύμα δεν θρηνήσαμε ζωές ανθρώπινες. Πραγματικά ήμασταν και ήταν όλοι πάρα πολύ τυχεροί. Γιατί μια λάθος εκτίμηση κάνεις. Λες, θα το περάσω. Είναι το νερό. Και εκεί την πατάς. Έτσι την έχει πατήσει πάρα πολλοί κόσμος. Αυτά.